Πάτα μία πρώτη σκαδάκι. Ωραία. Κάπου θα βρει σκάλια σήμερα. Αυτό γιατί έσκασε. Σίγουρα άδειασε το καλά. 1200 κομμάτια σε ένα βράδυ. Πας να ακούνε να γάμο. Από πού θα πάμε. Μου λένε κάνες. Πάρε τα από μου, με αυτό σας χτύπησα όλους, με αυτό σας κέρδισα όλους. Τη γλίτωσε και από το πέσιμο του τραπεζιού σκέψου. Τόσο ο Θείος ο Παναγίας. Τίποτα. Όλοι εδώ πέρα, εδώ, μιλάμε για εδώ. Δεν μπορώ. Πήγαινε πάνω, παιδί μου. Έχεις αφήσει την τύμπανα, δεν είναι τίποτα, δεν είναι φόβος. Τι είναι? Την τύμπανα. Πάμε παιδί μου, φόβος είναι. Τα αεριά που είναι μπροστά, καλή. Τίποτα, δεν πειράζει το χέρι, Πολύ. Πού σε πονάει δηλαδή, σε πονάζει. Ό,τι είναι μπροστά, παιδί. 50 κομμάτια ακόμα, έλα. Έλα. Καθένας βοηθός. Έλα, θα το πάρουμε το ύψωμα. Το τέτοιο στο θυμάσαι στο Λούνα Παρπαλιά. Είναι το αγαπημένο μου σκοποβολή. Αλλά Διονύση, Διονύση, Έλα. θέλω να ρίξεις ένα ημάκολι. Έλα. Έλα. Έλα ρε Μάκο. Έλα, παιδάκι μου. Έλα, παιδάκι. τους κρατάω εγώ, έλα. Δεν υπάρχει, γιατί θα με... Φτάνει! Τα ακούγονται 100 φορές γιατί.